Σήμερα σα έχω ένα βίντεο για μακιγιάζ. Για ένα μακιγιάζ του σχολείου συγκεκριμένα. Δηλαδή ένα διακριτικό μακιγιάζ. Δεν θα χρησιμοποιήσω bronzer και τα πάντα. Μία BB cream στο βάση και τα υπόλοιπα θα το δείτε στην πορεία. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, με βλέπετε αυτή τη στιγμή να τοποθετώ πάρα πολύ ωραία μοστέκα και θα έχω να σας πω ότι θα ξεκινήσω με ενυδάτωση και θα χρησιμοποιήσω και έχω να σας προτείνω δύο. Θα χρησιμοποιήσω την banana hand milk από την Tony Moly και έχω να σας προτείνω και τη φούμους και τη φόμους από την Mousse de Parfum. Συγγνώμη, κόλλησα. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω όπως σας είπα την κρέμα της μπανάνας. Παιδιά, μυρίζει τέλεια, πραγματικά 100% μπανάνα. Ξέχασα να σας πω ότι ό,τι προϊόντα θα χρησιμοποιήσω θα τα βάλω κάτω στην περιγραφή. Αυτό, θα τα βάλω όλα κάτω στην περιγραφή. Λοιπόν, αυτή η κρέμα ξέρω ότι είναι για τα χέρια, αλλά και δεν θα πάθετε τίποτα άμα τα βάλετε στο πρόσωπό σας. Λοιπόν, μετά όμως έχω να σας πω ότι θα χρησιμοποιήσω για primer. Είναι κάτι που με έχει συγκλονίσει. Κάτι που το χρησιμοποιώ πάρα πολύ καιρό. Μου το έδωσε ο αδερφός μου για πρώτη φορά. Και είναι το Tea Tree Oil από τα The Body Shop. Και έχει πάρα πολύ μεγάλη σειρά το Tea Tree Oil. Έχει και ένα σε μορφή lip gloss. Είναι που το τοποθετείς πάνω στο σπυράκι σου και στο ξηραίνει. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Άμα θέλετε να πηγαίνετε να τα τσεκάρετε, γιατί είναι και πολύ ακριβή αυτή η σειρά. Και πλέον τώρα με τα χέρια μου πάρα πολύ καλά το Tea Tree Oil για να πάει καπαντού και να απλωθεί πάρα πολύ καλά, έτσι ώστε το επόμενο προϊόν που θα χρησιμοποιήσω να απλωθεί ακόμα πιο καλά και να έχω μια μιλία επιφάνεια. Τώρα θα χρησιμοποιήσω την BB cream της Nivea και θα την τοποθετήσω πάνω στο πρόσωπό μου με το Beauty Blender. Το The Original Beauty Blender μάλλον, που είναι και αυτό από τη σφορά. Και δεν έχει σημασία που είναι ροζ. Έχει και σε κόκκινο και σε μαύρο. Και εγώ απλώς το πήρα σε ροζ γιατί είναι ένα πολύ ωραίο χρώμα. Και το ταμπονάρω πάρα πολύ καλά στη μούρη μου, προσέχοντας να μην κάνω τη μάσκα. Και ναι, να προσέξω να μην κάνω τη μάσκα γιατί δεν θα φαίνεται ωραίο. Και το ταμπονάρω όπως σας είπα στη μούρη μου καλά, πάρα πολύ καλά μέχρι να τελειώσει το προϊόν από πάνω από το Beauty Blender. Μέχρι να τελειώσει το προϊόν ταμπονάρω πάρα πολύ καλά. Και τώρα για τα μάτια μου θα χρησιμοποιήσω την παλέτα της Essence How to make nude eyes και θα χρησιμοποιήσω σε όλο το καπάκι την σκιά Eye on Apricot σε όλο το καπάκι. Και θα την τοποθετήσω με αυτό εδώ το πινέλο που δεν θυμάμαι από πού το έχω πάρει, αλλά είναι ένα πινέλο για τοποθέτηση σκιάς και όχι για blending. Και ναι, την τοποθετώ πάρα πολύ καλά και από ό,τι βλέπετε βάζω το πινέλο στην παλάμη μου για να φύγει η σκιά και με το σκέτο πινέλο, δηλαδή χωρίς σκιά πάνω στο πινέλο, ελαττώνω τη σκιά, δηλαδή την κάνω λίγο πιο, πώς να σας το πω, ελαφριά. Και το κάνω αυτό μέχρι να έχω το ιδανικό αποτέλεσμα. Και τώρα θα χρησιμοποιήσω τη σκιά από αυτή την παλέτα Eye Light Beige για πάνω από το φρύδι. Για να highlight πάνω από το φρύδι. Και την τοποθετώ με το δάχτυλό μου γιατί πιστεύω ότι έχω καλύτερο αποτέλεσμα. Τώρα θα χρησιμοποιήσω μία μάσκαρα που δεν έχει σχέση εταιρεία το οτιδήποτε, απλώς να έχει λίγη ποσότητα μέσα στη συσκευασία για να δώσει ένα πιο απλό αποτέλεσμα. Και την τοποθετώ στις βλεφαρίδες. Όμως, άμα έχετε απορία, η συγκεκριμένη είναι μια πολύ παλιά
που σχεδόν έχει σβηστεί η εταιρεία. Για τα χείλη θα χρησιμοποιήσω το Baby Lips από την Maybelline New York στο χρώμα Peach Kiss. Και δικιά μου απόφαση, από πάνω θα τοποθετήσω ένα lip gloss για περισσότερη λάμψη. Το lip gloss αυτό είναι ένα lip gloss αυτό εδώ πέρα από τη Suhada. Μου κάνει κινέζικο προϊόν, δεν ξέρω. Και το τοποθετώ πάνω στο χείλη μου για ένα πιο γλυκούλι αποτελεσματάκι. Κάνω ανάμειξη ανάμεσα τα δύο προϊόντα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτή είναι το τελικό αποτέλεσμα. Βασικά, τώρα για τα χείλη δεν είναι αναγκαστικά να βάλετε και baby lips και lip gloss που το άφησα να το... και baby lips και lip gloss. Εγώ τα βάζω και τα δύο όμως, γιατί μου δίνουν λίγο περισσότερη λάμψη, θεωρώ. Λοιπόν, να μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Instagram και στο Snapchat. Τα έχω και εδώ και στην περιγραφή. Να μου κάνετε και ένα like και ένα subscribe, γιατί βοηθάει. Να μου κάνετε και ένα σχόλιο κάτω και να μου γράψετε ποιο θα ήθελατε να ήταν το επόμενο μου βίντεο. Και φιλάκια πολλά, γεια σας! Ή αστείο. Γίνει ωραίο ή αστείο. Ωραία, πάμε πάλι. Τελείωσε. Λοιπόν, έχω να σας πω ότι το... τι, θα το βάλεις μετά στο τέλος. Το μακραίνω. Να κάνουμε zoom in. Και λοιπόν, να μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Instagram. Μην κάνει zoom. Για να δουν καλύτερα. Αυτό είναι το κανάλι. Έτσι. Ναι. Τώρα.